Εσύ, κόρη, από εκεί ποια είσαι? Εσένα μιλάω. Εσένα. Εσένα τι ξύλι με το μωρό. Εσύ ποια είσαι? Μαρία. Δεν το ξέρω. Μαρία είσαι. Ελεύθερη. Και πόσοι αδερφές είστε? 5. Τα ονόματα σας? Απολυτή, εγώ, η Κατερίνα, ο Νικόλας, Κωνσταντίνα, η Νίκη. Μπράβο. Τα χαίρεστε καλή. Ελένη. Έλα να ζυμώσεις. Έρχομαι. Εσύ κόρη? Ποια είσαι εσύ? Η Παμέλη Νικολέτα. Μπράβο.